καλωσορίζουμε σε μια ακόμα εκδήλωση της Ιεράς Μητροπόλεως μας, σήμερα που εορτάζουμε την Υπαπαντή του Κυρίου μας, ευχόμενη από καρδία σε όλους, έτη πολλά και ευλογημένα. Η τοπική μας εκκλησία, αγαπητοί μου, απολαμβάνει, αν θέλετε μην μιλάτε, ξέρω ότι είστε όρθιοι όλοι τώρα, αλλά θα πρέπει και να ακουγόμαστε. Η τοπική μας εκκλησία, αγαπητοί μου, απολαμβάνει ιδιαιτέρας χαράς και ευλογίας από προχθές, αφού τα αιματοβαμμένα χώματα του τόπου μας πατούν οι ωραίοι πόδες ενός εκλεκτού ιεράρχου της Ελλαδικής μας Εκκλησίας, του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου μας, Δράμας Κυρίου Παύλου. Ο υψηλός προσκαλεσμένος του Ποιμενάρχου μας, Κυρίου Ιερεμίου, Άγιος Δράμας, ετέλεσε ακολουθίες, επισκέφθηκε και ευλόγησε μονές και ενορίες της Γορτινίας και σήμερα ήταν η σειρά της Μεγαλοπόλεως. Συνοδευόμενος από την πολυσέβαστη και ευσεβεστάτη μητέρα του, κυρία Ελπίδα, μια ευλογημένη όντως δεσποτομάνα και τον οδηγό του ταξίδεψαν από μακριά και ήρθαν κοντά μας για να εκφράσουν την αγάπη που τρέφουν στο πρόσωπο του Ποιμενάρχου μας, αλλά και στην ιστορία του τόπου αυτού που διακονούμε. Ο Σεβασμιότατος Δράμας είναι ηλίου φαϊνότερο ότι αγαπά τον Θεό πολύ, αλλά και την πατρίδα. Του μιλούν μέσα του οι αγώνες των Αγίων και των ηρώων της πατρίδος μας. Υπερασπίζεται τα ιερά και τα όσια της, χωρίς φόβο ή διπλωματισμούς. Είναι ιεράρχης της καθημάς Ανατολής, με ό,τι συνεπάγεται αυτό. Είναι μορφωμένος, λόγιος ιεράρχης και μάλιστα διδάκτορ της θεολογίας. Διετέλεσε ηγούμενος της Μονής Παναγίας Σουμελά επί 15 ετίας. Την Παναγία που συνδέεται με τον Πόντο, τον ελληνισμό του Πόντου, από τον οποίο κατάγεται. Πολλά τα χαρίσματα του Θεού κοσμού το Σεβασμιότατο, όπως αυτό της απλότητος και της ειλικρίνειας που δεν συναντάς εύκολα στις μέρες μας. Στο διαδίκτυο βρήκαμε την ανεπανάληπτη στιγμή που ο Σεβασμιότατος Άγιος Δράμας τραγουδά ενώπιον του Οικουμενικού Πατριάρχου ποντιακό τραγούδι με τη συνοδεία της Λύρας. Και θα ξεκινήσουμε από αυτό πρώτα. Κλείστε τα φώτα. Η Ιερά Πατριαρχική και Σταυροπηγιακή Μονή Παναγία Σουμελά, 15 Έκτου 2010. Κρατήσατε το Παναγιώτατε της ανάπτυξης της Ευρωπαϊκής ημέρας και της έδειξης ότι οι κεκτημένοι μας ανεπάθησαν. Όμως, ο Διακή Πανήγυρης στην ημέρα αυτή δεν νοείται χωρίς τους σύμφους του Πελεζέ. Παρακαλώ να μας δώσετε την ευλογία να καλλιέψει η μελωδία της Λύρας που στους βάσους του Μελά. Την ημέρα αυτή αντιχούσε η Ελλάδα αυτή από τις προσευχές, τις ψαλμοδίες και τους πελάνες του λαού της Κολονίκος. 3 στίχους από αυτούς που τραγουδούσαν οι προπάτορες μας θα τραγουδήσουμε κι εμείς προς δόξα της Παναγίας μας και ευχαριστία προς το σωτόν πρόσωπό σας.
Το βίντεο δεν ήταν και πάρα πολύ καλό έτσι όπως το βρήκαμε. Σταμάτα το τώρα, σταμάτα αυτό. Δεν ήταν πάρα πολύ καλό, αλλά είναι σημαντικές ιστορικές στιγμές αυτές. Μεγάλη ευαισθησία έχει ο Σεβασμιότατος Άγιος Δράμας και με την ιστορία, αφού καθημερινά εντρυφά στα γεγονότα της με τη μελέτη πολλών βιβλίων και άρθρων. Θα τον ακούσουμε σε ένα πολύ μικρό απόσπασμα για την προσφορά του 1821. Κάποιος από τον Τσάρ δόρισε μια μεγάλη αρθυροεπίχρηση λεμονιά. Ένα δέντρο δηλαδή, το οποίο έχει χρυσά λεμόνια, όλο από ασύμι. Αυτό το τοποθετούν οι πατέρες στις μεγάλες γιορτές μπροστά στην εικόνα της Πορταΐτισσας και ανάβουν 7 κεριά επάνω. Είναι δηλαδή ένα υπέρπολη τελείας μανουάλιο. Και αυτό το στείλανε να λιώσει για τις ανάγκες του γένους η καλόγερη ταπεινή το 21 κάτω. Και το είδε η Επιτροπή και είπε όχι, αυτό δεν κάνει να καταστραφεί και το επέστρεψαν πίσω. Και τα καντήλια πούλησαν οι εκκλησίες όταν υπήρχε ανάγκη για τον τόπο αυτό. Και κάτω στη Ρούμελη, αγαπητοί μου αδελφοί, υπάρχει το ιστορικό μοναστήρι της Παναγιάς της Πλουσιώτισσας. Ό,τι είναι για μας η Παναγία η Κωσυφήνισσα, είναι η Πλουσιώτισσα για όλη τη στερεά Ελλάδα. Η εικόνα της ήρθε από την Προύσα της Μικράς Ασίας. Το μοναστήρι αυτό ήταν καταφύγιο του Καραϊσκάκη και εκεί όταν λαγώθηκε νοσηλεύτηκε. Το αργυροεπίχρυσο που κάμισο της εικόνας φέρει κάτω την εξής επιγραφή. Διεξόδων του ενδοξωτάτου στρατηγού Γεωργίου Καραϊσκάκη. Αυτοί ήταν οι αγωνιστές του 21, οι οποίοι όχι μόνο ελευθέρωσαν την Ελλάδα, αλλά και ανεγνώρισαν την προσφορά της Εκκλησίας στον αγώνα του 21. Αυτά είναι μηνύματα που εκπέμπονται στις ημέρες μας, αποστομωτικά μηνύματα σε όλους εκείνους τους πνευματικούς γενίτσαρους που θέλουν να καταστήσουν την νεολαία μας κυρίως μία μάζα άμορφη, χωρίς αρχές, χωρίς αξίες, ώστε να αλωθεί εύκολα του μεσοτόπους. Όμως, όσο υπάρχει κλήρος, όσο υπάρχουν ευσυνείδητοι δάσκαλοι και καθηγητές, όσο υπάρχει η ελληνική οικογένεια, αυτό ποτέ δεν θα το επιτύχουμε. Έχουμε βεβαίως ευθύνη να αναβαπτιζόμεθα στα νάματα του 21 και όλων των αγώνων του έθνους και να τα μεταλαμπαδεύουμε στα παιδιά μας. Και πάλι λοιπόν συγχαίρω τους συνδιοργανωτάς της παρούσης εκδήλωσης και τους απομένω την πατρική μου ευλογία. Χρόνια πολλά και ευλογημένα. Όμως, η χαρά για τον Μητροπολίτη μας, κύριο Ιερεμία, αλλά και όλων μας, κληρικών και λαϊκών, έχει σήμερα φτάσει στο κατακόρυφο, αφού μαζί μας είναι και ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Νεαπόλεως και Σταυροπόλεως, κύριος Βαρνάβας. Ένας ακόμα εξαίρετος ιεράρχης της Εκκλησίας μας. Η παρουσία σας ανάμεσά μας, Σεβασμιότατε Άγιε Νεαπόλεως, μας διπλασίασε ή καλύτερα πολλαπλασίασε τη χαρά μας, όπως και την ευλογία για την ταπεινή επαρχία μας. Ο Σεβασμιότατος Νεαπόλεως και Θεσσαλονίκη είναι οι περιοχές αυτές, αγαπητοί μου, υπηρέτησε με αφοσίωση σε επιτελικές θέσεις που του εμπιστεύτηκε η Εκκλησία μας με απόλυτη επιτυχία. Με την ενθρόνησή του στη Μητρόπολη που βρίσκεται στη Θεσσαλονίκη, σε προάστια, έχει αναπτύξει πλούσια, λατρευτική, ποιμαντική και ιεραποστολική δραστηριότητα. Είναι ιδιαιτέρως αγαπητός για την απλότητά του και την αγάπη του προς όλους.
Στη συμπρωτεύουσα που επισκεφθήκαμε λίγο καιρό πριν, λόγω συνεδρίου, μαζί με τον σεβασμιότατο επιμενάρχη μας, τυχαία συναντήσαμε έναν νέο άνθρωπο και ζητήσαμε πληροφορίες για τον χώρο που θα γίνει το συνέδριο. Και το παιδί μας είπε ότι είναι πνευματικό παιδί του Σεβασμιωτάτου Αγίου Νεοπόλεως. Μιλούσε για το πνευματικό του με τόσο σεβασμό και ευλάβεια και ευγνωμοσύνη που δεν θα την ξεχάσουμε. Στο διαδίκτυο εντοπίσαμε μια σημαντική και ιστορική για πολλούς λόγους επίσκεψή του στο Κόσοβο, στην οποία φαίνεται ακριβώς η αγάπη του και ένας ιερός ενθουσιασμός που κατακλείζει την ψυχή του, αγάπη την οποία μοιράζει απλόχερα στα παιδιά, αλλά και σε μεγαλύτερους, όπως θα το δείτε. Να δούμε το τρίτο. Καλή και ευλογημένη χρονιά. Θα είναι ισχυρότερη και σωτηρία, θα είναι ολόκληρη. Και στα παιδιά μας, σε μας που είναι το χαμόγελό μας, και το μουσείο.